Συντρόφισσες και σύντροφοι, αγαπητά μέλη και φίλοι του ΠΑΣΟΚ, εκλεκτά μέλη του ψηφοδελτίου στο νομό μας. Δεν θα μπορούσε να είναι διαφορετικά απόψε εδώ στο Αγρίνιο. Όλες οι γενιές είναι απόψε εδώ, στην τελευταία πολιτική εκδήλωση του ΠΑΣΟΚ Κινήματος Αλλαγής πριν τις εκλογές και στο ξεκίνημα των νέων ονομάτων μας για την Ελλάδα των ονείρων μας, για να γίνουν ξανά πράξη τα αιτήματα του λαού μας, όπως και τότε, για εθνική ανεξαρτησία, λαϊκή κυριαρχία, κοινωνική απελευθέρωση και τη δημοκρατία. Απόψε εδώ στο Αγρίνιο γίνεται με την παρουσία σας το καλύτερο πολιτικό μνημόσυνο του πάντοτε αρχηγού μας, του Ανδρέα Παπανδρέου, με τη συμπλήρωση των 30 ετών από το θάνατό του. Του ιδρυτή του ΠΑΣΟΚ, του πράσινου ήλιου, που ζέστανε γενιές και γενιές ολόκληρες. Και σήμερα είναι το αίτημα της νέας γενιάς για γνήσια κοινωνική αλλαγή και όχι μουτασιών. Δεν υπάρχουν εδώ μαϊμού ανταλλακτικά. Υπάρχουν νέοι και νέες που θα σηκώσουν ξανά στις πλάτες τους τον ήλιο του ΠΑΣΟΚ και την αλλαγή στα πολιτικά δρόμενα της χώρας μας. Ένας νέος τέτοιος φέρελπης και πολιτικός είναι και ο σύντροφος Παναγιώτης Βουδουνής, ο γραμματέας του πολιτικού σχεδιασμού και υποψήφιος του ΠΑΣΟΚ στο ψηφοδέλτιο επικρατείας, τον οποίο και καλώ στο βήμα. Σύντροφε. Φίλες και φίλοι, πολίτες του Αγρινίου και της Αττολακαρνανίας, συντρόφισσες και σύντροφοι, δημοκράτισσες και δημοκράτες, είναι πολύ μεγάλη χαρά και η τιμή που μου κάνετε να είμαι σήμερα εδώ για να μιλήσω στο κλείσιμο μια ανάσα πριν την τελευταία μέρα αυτής της προεκλογικής περίοδου. Αυτής της προεκλογικής περίοδου που θα οδηγήσει σε 3 μόλις ημέρες στην αναγέννηση της δημοκρατικής παράταξης, στην αναγέννηση του ΠΑΣΟΚ, στην επιστροφή του ΠΑΣΟΚ εκεί που πραγματικά του αξίζει και εκεί που έχει προοριστεί να είναι, στη θέση του ιστορικού αντιπάλου της δεξιάς και της συντήρησης. Γιατί, φίλες και φίλοι δημοκρατικοί πολίτες του Αγρινίου, αυτό το οποίο έρχεται δεν είναι απλό για τον τόπο. Η Νέα Δημοκρατία έχει αποφασίσει σε αυτόν τον 1 μήνα πως δεν της αρκεί η αυτοδυναμία και επιδιώκει την πάντοδυναμία. Την επιδιώκει με τον πλέον αλαζονικό και κάθετο τρόπο, με την κατασκευή κάθε είδους ψευδών ειδήσεων, αλλά και με την χυδαία επίθεση στο ΠΑΣΟΚ, στο κίνημα αλλαγής. Έφτασε μάλιστα ο πρώην Πρωθυπουργός ο κ. Μητσοτάκης να πει ότι θα είναι, λέει, η Νέα Δημοκρατία η αντιπολίτευση του εαυτού της. Μα είναι δυνατόν? Λειτουργεί έτσι ο τόπος, λειτουργεί έτσι η δημοκρατία, λειτουργούν έτσι οι θεσμοί. Αυτοί είναι οι ελεγκτικοί μηχανισμοί τους οποίους θέλει ο κ. Μητσοτάκης κομμένους και ραμμένους στα μέτρα του. Λοιπόν, ας το ξέρει καλά ο κύριος Μητσοτάκης και οι φίλοι και συνοδοιπόροι του σε αυτό το κλειστό σύστημα εξουσίας που ονομάζεται Νέα Δημοκρατία. Η τοξική και βολική αντιπολίτευση του ΣΥΡΙΖΑ τελείωσε. Απέναντί του θα έχει την πραγματική πιεστική αντιπολίτευση αυτού που πάντα ήταν ο ιστορικός αντίπαλός τους και αυτός ο αντίπαλος λέγεται ΠΑΣΟΚ, λέγεται κίνημα αλλαγής.